Καλησπέρα κορίτσια, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Λοιπόν, αποφάσισα σήμερα να σας δείξω μια συνταγή με το mug cake. Είναι το αγαπημένο μου cake που φτιάχνω πολύ εύκολα και γρήγορα. Συνήθως όταν έχω λιγούρα για κάτι γλυκό, οπότε δεν χρειάζεται προετοιμασία, δεν χρειάζεται να το έχεις φτιάξει από νωρίς για να το έχεις έτοιμο. Το φτιάχνεις μέσα σε 2 λεπτά και άλλα 2 λεπτά θέλει ψήσιμο και είναι τέλειο. Οπότε πάμε να το κάνουμε παρέα, να το δείτε κι εσείς, να πάρετε ιδέα. Εγώ σήμερα θα χρησιμοποιήσω το ρόφημα βανίλια, γιατί γενικά μου αρέσει πάρα πολύ να το φτιάχνω με βανίλια, γιατί βάζω και κανελίτσα μέσα που είναι το αγαπημένο μου. Παρ' όλα αυτά μπορείτε να το κάνετε με όποια γεύση φόρμουλα 1 θέλετε, γιατί και ο σοκολατένιο η αλήθεια είναι ότι είναι μαγεία. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Εγώ όπως βλέπετε έχω βάλει ήδη το γιαουρτάκι μου μέσα στο μπολάκι. Εδώ έχω την κρέμα βανίλια γεύση της φόρμουλα 1 και το protein drink mix, το οποίο είναι υποκατάστατο γάλατος. Σε γεύση βανίλια και αυτό βγαίνει. Προσθέτω λοιπόν 2 σκουπ από το φόρμουλα 1. Εσείς μπορείτε να βάλετε βέβαια όποια γεύση θέλετε. Και άλλο 1 σκουπ από το protein drink mix, το λεγόμενο δηλαδή PDM. Εδώ λοιπόν θα προσθέσω το αυγουλάκι μου. Το σπάω μέσα και τώρα πολύ προσοχή, θα πρέπει να ανακατευτεί πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό και εγώ εδώ θα σας το πάω λίγο στο fast για να μην σας κουράσω. Η υφή λοιπόν πρέπει να είναι κάπως έτσι. Σε αυτό το σημείο εγώ θα βάλω λίγη κανελίτσα, είναι προσωπική μου επιλογή καθώς μου αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο γλυκάκι με την κανέλα. Ανακατεύω πάλι πάρα πολύ καλά. Και εδώ λοιπόν θα απλώσω το μείγμα μου μέσα στα μπολάκια, τα οποία είναι ειδικά για άλυνα, για φουρνάκια και για ψήσιμο, και συνήθως φτιάχνουν τα σουφλέ για να σας δώσω να καταλάβετε, μήπως έχετε κάτι παρόμοιο σπίτι. Και αφού λοιπόν τα στρώσω, επειδή ξέχασα να βάλω πριν baking powder, θα το βάλω τώρα και θα ανακατέψω μέσα στο ίδιο το μπολάκι και στα δύο. Λοιπόν, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Έχω βάλει επάνω, εμένα μου αρέσει και ξύνο φράουλα κατεψυγμένη πάρα πολύ, και επειδή έχω τρέλα με την κανέλα, το ξέρω ότι μπορεί να έβαλα και μέσα, αλλά η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει να βάζω και από πάνω πάρα πολύ. Όχι πάρα πολύ κανέλα, ενώ πάρα πολύ μου αρέσει να βάζω. Νομίζω τόσο είναι αρκετό και είναι έτοιμο για δοκιμή. Για να δούμε. Γρήγορο, εύκολο, πεντανόστιμο. Και να πω ότι μπορείτε γενικά να λιώσετε κουβερτούρα ή να φτιάξετε από το ρόφημα πηχτή, έτσι σαν κρεμούλα από πάνω. Σας αφήνω να το απολαύσω, ελπίζω να σας άρεσε, να το δοκιμάσετε, και όσοι το δοκιμάσετε θα ήθελα να μου πείτε τη γνώμη σας.